δεξαμένη των λόγων σου, Υιού Θεό πρεπός εδογμάτισας, τη φύση των οόντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας, Βασίλειον ιεράτευμα πατέως ιε. Να είστε καλά, καλή χρονιά σε όλους, έστω και ένας μήνας που πέρασε. Και ευχόμαστε καλή δύναμη και καλή επιτυχία στο έργο. Να είστε καλά. Θα ήθελα να αφιερώσω αυτή τη σημερινή εκδήλωση της Ιστορίας του Αλέσιο, γιατί πέρα από το ίδιο ψηφοδέλτιο θεωρώ ότι σε αυτόν τον τόπο έχει προσφέρει. Επίσης, θα ήθελα να αφιερώσω αυτή την εκδήλωση που πρώτη φορά γίνεται εδώ, έστω και με τις δυσκολίες που έχουμε χωρίς έρευνα ό,τι μπορούμε, στους υπαλλήλους μας. Να σας ενημερώσω ότι την επόμενη εβδομάδα κυκλοφορήσει ένα απολογισμό από όλα τα τμήματα του επαρχείου, όπου πραγματικά θα αναδείξει και στην τοπική κοινωνία, γιατί νομίζω ότι έχουν ανάγκη, όχι μόνο να τους κρίνουμε, εγώ πρώτος που τους κρίνω, αλλά έχουν ανάγκη να αναδειχθεί και η δουλειά τους. Θέλω να σας ευχαριστήσω, να ζητήσω συγγνώμη σε αυτούς που τους έχω στεναχωρήσει. Έχω βάλει στην πάντα τους κερδίες μου, που θέλω στη θητεία μου, αν δεν καταφέρω την πειράζει, μπορώ να δώσω την κατεύθυνη. Να σας ευχαριστήσω λοιπόν για τη συνεργασία, να ευχαριστήσω τους ιερείς που ήρθαν και μας τιμήσανε, τα σώματα ασφαλείας, τους συναδέλφους από την αυτοδιοίκηση, τους πρόεδρους των συλλόγων, την οικογένειά μου, αν και η μισή είναι κλινίδης. Και θα ήθελα να πω ότι φέτος είχα την τιμή να πάω σε αρκετές σπίτες και θα ευχαριστώ μια ομιλία που άκουσα από μια πρόεδρο που με υψηλό αίσθημα αυτοκριτικής είπε ότι είναι νέα και άπαιδη. Και εγώ νέος και άπαιδος είμαι. Αλλά έχουν και υψηλό όραμα και όρεξη για δουλειά και διάθεση συνεργασίας και με το Δήμο Άμβρου. Δυστυχώς και για το Δήμο Άμβρου και τις περισσότερες αρμοδιότητες και μερικές ευθύνες, αλλά και για μας, δεν είναι τα χρόνια εύκολα που ο Ιώργος Δήμαρχος και νομίζει ότι τρέχουν τα ποντήρια ή η Δήμαρχο. Δυστυχώς δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Αλλά εγώ νιώθω πολύ περήφανος και πολύ τυχερός που τελείωσε το 2015. Δεν νομίζω ότι θα γίνει σε κανένα μια τέτοια χρονιά. Και ας ελπίσουμε το 2016 να είναι λίγο καλύτερο ή τέλο πάντων είναι χειρότερο. Και επειδή δεν είναι εποχή για να είμαστε απεσιόδοξοι, κάνω μια σοβαρή έκκληση και ως προς το Δήμο, που σε μεγάλο ποσοστό έχει επιτευχθεί, αλλά δεν νομίζω ότι πολλοί χαίρονται γι' αυτό, αλλά και σε όλες τις υπηρεσίες, για συνεργασία, γιατί τελικά αυτό που έχει κουράσει τον κόσμο είναι το να τρογόμαστε. Αλλά όταν τρογόμασταν, είχαμε και τα περιθώρια που κάνουμε. Τώρα δεν υπάρχει περιθώριο. Να ξέρετε ότι η πόρτα της Περιφερειακής Ενότητας Άμβρου ήταν πάντα ανοιχτή. Και πραγματικά θα ήθελα να σας πω ότι δίνουμε μεγάλη μάχη. Μπορεί να μην φαίνεται. Μπορεί και πολλές φορές να μην να τη δείξω. Αλλά σίγουρα σας προχωράμε. Ευχαριστώ πολύ. Και λίγο πελό. Να ευχαριστώ και τον Δήμαρχο, ο οποίος ήρθε την ημέρα. Αυτό ήθελα να πω εκ μέρους του. Ήρθε ο άνθρωπος και δυστυχώς δεν μπόρεσε να παραμείνει. Ευχές και από εκείνον. Σίγουρα το 16 είναι μεγαλύτερο από το 15. Και σαφώς και εμείς, αυτό που είπατε να προλάβατε, θέλουμε τη συνεργασία και την ομόνοια πάνω απ' όλα. Και από τις υπηρεσίες και από τον κόσμο. Καλή χρονιά. Ναι. Με τον πρόεδρο, Με τον πρόεδρο,